Πάμε. Γεια σας. Έτσι θα ξεκινήσει η βλάκα. Λίγο πιο χαρούμενο. Καλώς ήρθατε στο καθρέφτη μου. Λοιπόν, σήμερα θα πάμε να ξεριζώσουμε ένα μύθο που μας τον έχουν ταΐσει για χρόνια, ότι πρέπει να ντυνόμαστε ανάλογα με τον σωματότυπό μας. Είσαι μήλο, είσαι αχλάδι, είσαι κλεψίδρα, είσαι, δεν ξέρω, χάρακας. Ανανάσα. Πες, δεν υπάρχει και αυτό ρε φίλε, και να μην το έχουμε συναντήσει. Και σου δίνουν οδηγίες για το πώς να ντυθείς. Λοιπόν, ήρθε καιρός να τις πετάξεις. Αυτό ήθελα να σου πω εγώ σήμερα για την ώρα. Εσύ θες να πεις κάτι πάνω σε αυτό? Όχι, ρε βλάκα, σου κάνω ένα έτσι για να βάλω στο edit το trailer. Κατάλαβες, οπότε μπαίνει το trailer και τώρα συνεχίζω. Τώρα συνεχίζω να πω κι εγώ, δεν είπα γεια, δεν πρόλαβα. Πες. Να πω και ένα γεια εδώ, γιατί και εγώ βρίσκομαι εδώ πέρα, όποιοι δεν μας βλέπουν και απλά μας ακούνε. Εγώ είμαι η Αγάπη και η Ζωή. Δίπλα. Ναι, λοιπόν, μεγάλο θέμα άγγιξες, Ζωούλα μου, γλυκιά. Αυτό με το σωματότυπο έχω κατεβάσει, έχω σώσει φωτογραφίες με βάση το μήλο, γιατί εγώ μήλο είμαι, δεν ξέρω, όταν έχεις παραπάνω κοιλιά, όταν έχεις πιο πολύ κοιλιά, δεν ξέρω. Είναι μήλο. Υπάρχουν πολλά, υπάρχει κλεψίδρα, ανάποδη κλεψίδρα. Τέλος πάντων. Είναι ένα θέμα νομίζω που απασχολεί πάρα πολύ, γιατί το παίρνεις για βοήθεια, υποτίθεται ότι έτσι είναι ο σωματότυπός μου, άρα αυτό που θα βάλω, αυτό ταιριάζει και δεν βγαίνει, δεν σου βγαίνει. Τι γίνεται? Όχι. Θα σου πω κάτι. Εγώ όταν ξεκίνησα να σπουδάζω το styling, παρακολούθησα και αγόρασα ένα μεγάλο σεμινάριο online που μου φάνηκε ότι είναι πολύ εμπεριστατωμένο, που έλεγε ως προς το personal styling για τους σωματότυπους και πώς και τι. Με το που τα αγόρασα, είδες, γι' αυτό δεν πρέπει να κάνεις ψώνια στον ανάδρομο αρμή. Τα αγόρασα με ανάδρομο αρμή. Είδες. Τώρα αυτό πολύ εμπεριστατωμένο που σας λέω. Με το που τα αγόρασα, άρχισα να το διαβάσω, να βλέπω τα βιντεάκια και λέω: ωραία, εδώ είμαστε. Δεν το ήθελα καθόλου. Γιατί λέω: τι περιοριστικό πράγμα είναι αυτό, ρε παιδί. Δηλαδή, εσύ που θα έχεις το σώμα αχλάδι, ας πούμε, δεν θα βάλεις ποτέ στη ζωή σου oversize σακάκι. Τι πράγμα είναι αυτό? Να σου πω κάτι. Ναι. Πήρες κάτι. Ναι. Να σε διδάξει κάτι. Δεν είσαι καθόλου αντιδραστική και απλά είπες: όχι, δεν είναι έτσι αυτό. Και μπράβο σου, θέλω να σου πω κάπου εδώ. Όχι, δεν μπορώ δεν το λέω για κακό. Κλαίω για τα λεφτά που έδωσα, γιατί τώρα συνειδητοποιώ. Όχι, όμως, να σου πω κάτι, σου έδωσε όμως αυτό που είδες, σου δώσε ένα έναυσμα να σκεφτείς κάτι άλλο και να το απορρίψεις. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο skill. Πολύ μεγάλο skill, τώρα το είπες στο αγγλικά, είναι λίγο βλακεία. Πολύ μεγάλο, πώς το λένε το skill? Δεξιότητα. Πολύ μεγάλη δεξιότητα. Του ενώ έχεις κάτι δεδομένο από ειδικούς, θέλει πολύ. Κατάλαβες, για να απορρίψεις αυτό που το παίρνεις ως δεδομένο, το μάθεις. Και μπράβο σου, γιατί και εγώ συμφωνώ με αυτό που. Επειδή έχω δει τι θα πεις παρακάτω, έχω κάνει το σκονάκι μου. Συμφωνώ τόσο πολύ και δεν το είχα σκεφτεί ποτέ να το δω από αυτή την πλευρά. Και μπράβο σου. Και μπράβο και σε ευχαριστούμε. Θα πω. Παρακαλώ. Όχι, εντάξει, να σου πω κάτι. Θεωρώ ότι καλοπροαίρετα σε αυτό το πλαίσιο που έχουμε μεγαλώσει, έρχονται οι personal stylist και λένε ότι να σου πω στο σώμα σου θα σε κολάκευε αυτό. Εννοείται, θα σου έκρυβε. Δεν το λέει κανείς για να σου πει πως είσαι έτσι μωρή, ξέρω εγώ. Και όλοι έχουμε μπει σε ένα καλούπι, όλες μάλλον, θα μιλήσω για τις γυναίκες περισσότερο. Όλες έχουμε μπει σε ένα καλούπι που λέμε: ναι, δεν πρέπει να φαίνεται το πατσάκι, το μπούτι, τι μπουτάρα είναι αυτή. Μάζεψέ τη και βάλε κάτι άλλο, ρε παιδί μου, αντί αυτού. Γενικά, αυτό το μάθημα που αγόρασα και απέρριψα με βοήθησε στο να αρχίσω να ψάχνω γι' αυτό. Η σωματότυπη και όλη αυτή η τυπολογία, τέλος πάντων, ξεκίνησε όταν ξεκίνησε η μαζική παραγωγή των ρούχων στην ουσία, όταν δεν έραβαν οι γυναίκες τα ρούχα τους μόνες τους πάνω στο σώμα τους. Οπότε είναι σε ένα πλαίσιο πιο βιομηχανοποιημένο, πιο μαζικό. Στα 90s που έπαιξε πολύ και η άνθηση της μόδας με έναν άλλο τρόπο, πιο περιοριστικό, που χώριζαν τις γυναίκες στην ουσία σε κατηγορίες. Αυτό σε βάζει σε κουτάκια, σου λέει αυτός είναι ο σωστός σωματότυπος, αυτός είναι ο λάθος σωματότυπος. Ότι δηλαδή ο σωστός είναι μόνο ένα μικρό ποσοστό στην ουσία και όλες οι άλλες πρέπει να παλεύουμε μια ζωή, να έχουμε τον άλλο για να ντυθούμε και να βάλουμε αυτά που θέλουμε. Όχι μόνο αυτό, και να σε κατευθύνει ότι ρε παιδί μου, αυτά είναι το στυλ το ρούχο που φοράς. Δηλαδή, άμα εγώ θέλω να βάλω κάπρι και έχω την γαμπίτσα που είναι λίγο. Να μην το βάλω, να σκάσω, να βάλω το τζιν, το παντελόνι μέχρι κάτω. Ο mainstream personal stylist θα έρθει να σου πει: αγάπη, θα βάλεις το πιο κάτω και μετά θα αναδείξεις το στυλ σου με άλλα πράγματα. Να τραβήξεις την προσοχή που λέγαμε, να βάλεις ένα έντονο κόσμημα, τα έχω ακούσει και αυτά. Ωραία. Η μη mainstream stylist θα έρθει να σου πει να βάλεις ό,τι θέλεις με μια στιλιστική προσέγγιση, όντως να βάλεις χρώματα, ό,τι γουστάρεις βασικά να βάλεις. Αν θες, εγώ μπορώ να σε βοηθήσω, να σε κατευθύνω πώς να συνδυάσεις
χρώματα που λέει ο λόγος, layers, πώς να κάνεις κάτι άλλο, υφές. Αλλά το αν θα βάλεις μια κοντιφούστα ή όχι, ένα κάπρι ή όχι, δεν θα έπρεπε να είναι μέρος της συζήτησης, γιατί όλα αυτά σε βάζουν σε μια διαδικασία να κρύβεσαι, να κρύβεις κομμάτια σου. Ενώ ο σκοπός είναι να ντύνεσαι και να το χαίρεσαι. Να σου πω κάτι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, ότι ρε παιδί μου, σταμάτα να ντύνεσαι με τη λογική να κρύψεις κάτι. Αυτό εννοείς. Δηλαδή να κρύψω το στήθος μου γιατί φαίνεται μεγάλο, γιατί άλλοι έχουν πρόβλημα αυτό. Όχι για το μπρατσάκι μου, μη βάλω τυραντάκι που το έχω κι εγώ αυτό. Το έχω βάλει πια με τα 40, δεν γίνεται αλλιώς. Πώς να κρύψω το μπρατσάκι, έπαιρνα κάτι ζακετάκια. Αυτά ζακετάκια πρέπει να γίνει ένα επεισόδιο μόνο του. Σε παρακαλώ για τα ζακετάκια, τα κοντά, τα κοντομάνικα, τα μακριμάνικα, τα μαύρα, τα. Οπότε πάντα και εγώ έβρισκα τρόπο ωραίο αυτό φόρεμα, πώς θα το συνδυάσω έτσι ώστε να κρύψω πράγματα που ενοχλούν, που δεν είναι αποδεκτά, δεν ξέρω πώς να το πω γενικά. Οπότε αυτό το ότι ψάξεις να ντυθείς με αυτά που σου αρέσουν, εγώ το έχω καταφέρει τελευταία χρονιά μαζί με σένα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όλοι βλέπουν τη διαφορά και νομίζουν ότι έχει γίνει κάτι άλλο, ότι υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή μου. Όχι, υπάρχει ζωή στη ζωή μου. Οπότε γι' αυτό και λίγο που κάναμε μαζί, με καθοδήγησες, ήξερα τι μου άρεσε στην ουσία και το βρήκα και το συνέχισα μόνη μου. Δηλαδή δεν είναι σου στέλνω μηνύματα βέβαια ζωή, θα βάλω αυτό, αλλά το βλέπω πιο πολύ, όχι τι να κρύψω, ότι πώς μου αρέσει αυτό που λες, να συνδυάζω. Δηλαδή αυτό το All Star με την φουστίτσα και το τισερτάκι που είναι πολύ στο στυλ που μου αρέσει, δεν το τολμούσα ρε παιδί μου. Και τώρα παρόλο που φαίνεται λίγο η γαμπίτσα, μερικές φορές η φουστίτσα είναι λίγο σε λάθος σημείο, το αγνώ πλήρως. Είδες που πες λάθος. Αυτό, το λάθος. Αυτό. Και όντως αισθάνομαι και εγώ πιο καλά. Και αυτό που λες φαίνεται ρε παιδί μου όταν αισθάνεσαι και φοράς κάτι άβολο. Φαίνεται εγώ δηλαδή είμαι. Μα ο σκοπός είναι. Δεν το στηρίζεις. Ναι, να το φοράς. Δηλαδή θα έρθω εγώ τώρα να σου πω τι θα φοράς ρε αγάπη. Εγώ θα έρθω και θα σου πω θα φοράς αυτά. Το ντύσιμο είναι αισθητική, είναι μια αίσθηση, δηλαδή είναι μια έκφραση. Το πιο βασικό είναι αυτό. Αν έρθω εγώ και σου πω εκφράσου μέχρι εκεί όμως. Να σου πω μην εκφραστείς παραπέρα, γιατί κάπως η αισθητική όλων μας προσβάλλεται. Αυτή την ατάκα πόσες φορές την έχουμε ακούσει, τουλάχιστον στη δική μας γενιά, μεγαλώνοντας, ότι ρε φίλε, τι την έχει πετάξει έξω τη εγκυλάρα. Προσβάλλει την αισθητική μου. Ποια είναι η αισθητική σου, ρε, αυτό, να μην πω. Πού μεγάλωσες τώρα, δεν δηλαδή, τώρα. Και προσβάλλεται η αισθητική σου που είδες την κοιλιά που εσύ δεν έχεις, ας πούμε. Έλα, εντάξει τώρα. Εντάξει, αυτά είναι ξεπερασμένα. Βέβαια, να σου πω κάτι. Όλη αυτή η ελευθερία που λες παλιά δεν υπήρχε στην Ελλάδα. Δηλαδή τώρα μπορείς να πειραματιστείς, γιατί τα ρούχα βγαίνουν και σε πιο μεγάλα μεγέθη, με πιο ωραία σχέδια. Αρκετές εταιρείες μεγάλες έχουν βγάλει plus size. Plus size. Τέλος πάντων, μερικές τα plus size είναι τα κανονικά, τα medium. Έτσι, λίγο να οριοθετήσουμε τι είναι plus size, τι είναι medium και τι είναι large στο σωματότυπο της Ελλάδας. Αυτό μια παρένθεση, κλείνει η παρένθεση. Οπότε τώρα θεωρώ μετά, επειδή έχω περάσει πιο πολλά χρόνια, όταν ήμουν teenager, όταν ήμουν νέα λοιπόν, υπήρχαν μόνο αυτά τα μαύρα, τα φαρδουλά, τα πολυεστερικά, τα πέσια τέλος πάντων, τα τσουβάλια που έπρεπε να ντυθείς για να, άμα είχες παραπάνω κιλά. Ευτυχώς τώρα αυτό έχει αλλάξει. Δηλαδή το βλέπω και εγώ, έχεις πάρα πολλές δυνατότητες να συνδυάσεις πράγματα σε ρούχα και όσο συνδυάζεις, αυτό έχω προσέξει εγώ, τόσο πολύ ανοίγει και η διάθεσή σου να πάρεις παραπάνω κοσμήματα, ένα κολλιέ παραπάνω, ένα αξεσουάρ. Δηλαδή αφού πρώτα εγώ έφτιαξα λίγο το ντύσιμο που μου άρεσε, πήγα ρε εσύ, θα βάλω αυτό το μαύρο, αλλά θα βάλω ένα ωραίο κολλιέ και έδινε κατευθείαν. Γιατί είναι θέμα διάθεσης όλα τελικά. Ισχύει. Και ψυχολογίας βασικά, έτσι πολύ. Ισχύει. Όταν φύγεις από την νοοτροπία ότι πώς να κρύψω αυτό, δηλαδή πάρα πολλές γυναίκες ξεκινούν το πώς θα ντυθούν για τη μέρα τους, να μην φαίνεται η κοιλιά μου που έχω παχύνει, να μην φαίνεται η γαμπούλα. Γενικά, ας έχουμε στο μυαλό μας ότι το σώμα των γυναικών αλλάζει συνέχεια. Έχεις περίοδο, παίρνεις την κοιλιά. Πώς θα κρύψεις την κοιλιά. Έχεις γεννήσει, παίρνεις κιλά. Έχεις κακά κέφια, δεν είναι ψυχολογία σου καλά. Μπορεί να φας λίγο παραπάνω, μπορεί να μην φας καθόλου, μπορεί να αλλάξει για ορμονικούς λόγους, γιατί αρρώστησες. Έχουμε γενικά πάρα πολλές αυξομοιώσεις βάρους. Δηλαδή, ακόμα και αυτό είναι περιοριστικό. Νιώθουμε ενοχές και θέλουμε να κρύβουμε το σώμα μας με την παραμικρή αφορμή. Ρε, εσύ να σου πω κάτι. Εγώ να σου πω ένα σημείο, ας πούμε, που πάντα πίστευα από μικρή ήθελα να το κρύβω. Ήθελα ο ποπός, ήθελα πάντα να έχω μπλουζάκι. Το ξέρω. Εντάξει, το ξέρεις, σταμάτα. Ρε παιδί μου, ποτέ δεν είναι. Δηλαδή, αισθανόμουν τόσο σαν να λες και ήμουν γυμνή.
Και η κοιλιά βέβαια, αλλά ο ποπός πολύ περισσότερο όταν να μένει εκτεθειμένος με τζιν, να φορέσω και να φαίνεται. Με τίποτα. Ναι, Αυτό γιατί? Το τζιν που είναι και 8 κιλά κάθε φορά είναι ένα πράγμα δεν το ξέρω οποίο σε εκθέτει απεριόριστα. Αν ήταν θέμα μεγέθους ή. Δεν ξέρω γιατί. Όχι, ρε, τώρα Ήταν κάνω πολύ πλάκα. περίεργο. Και Αλλά στην κοιλιά, είναι... και η κοιλιά την έχω. Το μπρατσάκι το έχω ξεπεράσει λίγο. Καλά, τώρα που έχω μεγαλώσει κιόλας κρέμεται κιόλας. Αλλά δεν με νοιάζει. Ας μην το ζητήσουμε αυτό. Άστο Μην αυτό. μιλάς. μιλάω. Δεν γυμνάζεται αυτό, παιδιά. Δεν γυμνάζεται. Θέλει άλλα πράγματα. Άστα. Δεν θέλω. Κοίταξε να δεις αυτό που λες με το τζιν τώρα πέρα από την πλάκα. Είναι το ότι δεν θες να φαίνεται ένα σημείο του σώματός σου στο οποιοδήποτε. Είναι κάτι πως κάπως σου σκάλωσε στο μυαλό και εσένα και εμένα και όλων μας. Σε παντελόνι, σε φούστα δεν με πειράζει αν είναι πιο κοντή η μπλούζα. Δεν είναι. Μπορεί Επειδή να κάνει άκουσες εκείνη. Δεν ξέρω, την φαίνεται το κουρμπά. mood. Δεν ξέρω. Δεν ήθελες. Τώρα αυτά μπορεί να είναι πάρα πολλά. Δηλαδή, μπορεί να άκουσες κάτι από κάποιον στα 15 σου και να το κράτησες, να σφήνωσε αυτό μέσα στο μυαλό σου. Πω, αυτό δεν είναι αρεστό. Δεν γίνομαι αποδεκτή έτσι. Ή μπορεί, λέγω τώρα δικά μου. Φτάνω τα 50, γι' αυτό σκέφτομαι και κάνω έτσι. Ότι κάπως πρέπει να φύγει λίγο αυτό. Ναι, φυσικά. Γενικά, το στυλ μας δίνει τη δυνατότητα να είμαστε ο εαυτός μας με έναν ακόμα τρόπο, να εκφραζόμαστε χωρίς να πούμε τίποτα. Αυτό μπορεί να κρύβει την ανάγκη σου να μην είσαι πολύ σεξι, να μην αυτόσεις, να μην προκαλέσεις, δεν ξέρω, με οποιοδήποτε τρόπο. Δεν ξέρω, εγώ σκεφτόμουν ότι φαίνεται άσχημα. Ορίστε. Δεν το βλέπα για εσύ. Και προσβάλλει κάποιου την αισθητική. Δεν ξέρω, ρε εσύ. Αισθανόμουν δεν σ' αρέσει άβολα. εσένα. Να περπατήσω μπροστά και να σχολιάσουν από πίσω το ποπό μου. Δεν ξέρω. Μπορεί να είναι και αυτό. Να πει πόπο τι φόρεσε αυτή η φακλανά. Γλυκούλα μου. Δεν ξέρω. Είχα το πάρα ξέρω, πολλά. εντάξει, το καταλαβαίνω. Γιατί μου έχουν ποτίσει αυτά πολλά. Όλοι είχαμε τέτοια στο μυαλό μας, άστο αγάπη, εντάξει, και μας μένουν και σιγά σιγά με τα χρόνια τα δουλεύουμε και μακάρι τα νεότερα παιδιά να μην περάσουν αυτό που περάσαμε εμείς ως προς τους περιορισμούς και στο στυλ και στο σώμα. Γιατί, εντάξει, τώρα μεγαλώσαμε. Θεωρώ ότι έχουν αλλάξει. Δεν έχει αλλάξει η νοοτροπία του Έλληνα, αλλά έχουμε λίγο επενδύσει, νομίζω, και τα νέα παιδιά επενδύουν λίγο περισσότερο στον εαυτό τους, έτσι ώστε να μην δίνουν σημασία σε αυτά που ακούν απ' έξω. Δεν έχουν, δηλαδή ο Έλληνας δεν θα αλλάξει και τέτοια. Αλλά αυτοί οι μεγάλοι, πιο μεγάλοι, τώρα αυτοί που είναι νέοι και θα γίνουν μεγάλοι μετά θα αλλάξουν προφανώς. Νομίζω ότι επενδύουμε, εμείς έχουμε μάθει να επενδύουμε στα παιδιά έτσι ώστε να αντιμετωπίζουν αυτά τα πράγματα γενικά. Οπότε ίσως τα βλέπουν αλλιώς, δεν ξέρω. Όχι, και εγώ πιστεύω ότι υπάρχει μια στροφή. Αλλά σκέψου αυτό που πες πριν, ήθελα να το σχολιάσω, λέω ότι τελειώσει θα το πω. Ακόμα και η λέξη plus size δείχνει μέσα κάτι, σαν όρος δηλαδή, ότι δεν συμβαδίζεις με το mainstream, είσαι λίγο plus. Δηλαδή, ακόμα έχουμε πολλά να ρίξουμε, πολλά στερεότυπα να καταρρίψουμε. Αλλά και πάλι είναι θετικό το ότι κάποια στιγμή, ας πούμε, έγινε μια στροφή. Βέβαια, η μόδα πάλι στρέφεται στο σκίνι, να σου πω. Εντάξει, ρε παιδί. Δεν ξέρω, με έχει προβληματίσει λίγο αυτό, αλλά σίγουρα είναι καλύτερα από ότι στα 90s που εμείς βλέπαμε την ανύπαρκτη κοιλιά μας, τότε στα 14-12 ξέρω εγώ, και λέγαμε είμαι χοντρή, τι κοιλιά είναι αυτή, δεν θα βάλω ποτέ κοντό μπλουζάκι στη ζωή μου. Δηλαδή, ήταν και με τα περιοδικά τότε και με τα ξόφλια και με τα αυτά. Πολύ... Να μην το ζήσουν ποτέ τα παιδάκια, βέβαια. Έχουμε τα social. Τα social, μην το συζητάμε. Ναι, πάντα υπάρχει δυσκολία. Το θέμα είναι πόσο εσύ χτίζεις τον εαυτό σου για να αντιμετωπίσεις όλα αυτά. Αυτό το έχουμε καταλάβει πια. Το έχουμε ζήσει και βιωματικά. Ναι, είναι ωραίο να κρατάς από το styling πράγματα τα οποία σου χρησιμεύουν με άλλο τρόπο. Δηλαδή, άμα βάλω ένα χρώμα ίδιο από πάνω μέχρι κάτω, δείχνει πιο μακρύ το σώμα. Θες αυτό να πετύχεις? Ναι. Μπορώ να κάνω αντίθεση στις υφές. Δηλαδή, να βάλω, ξέρω εγώ, βινίλ με δερμάτινο. Να παίξεις με αυτά. Δηλαδή, όταν σταματήσεις να σκέφτεσαι πώς να κρύβεσαι και αρχίσεις να σκέφτεσαι πώς θα εκφραστώ, πώς θα βάλω κάτι που θα γουστάρω. Αυτό, τι μου αρέσει. Τι στυλ θέλω να έχω, αυτό που είπες. Θέλω να έχω rock στυλ. Ας επικεντρωθούμε εκεί. Όχι το τι θα κρύψω. Θέλω το βράδυ που θα βγω να είμαι λίγο πιο romantic. Ναι. Να βάλω το λουλουδάκι μου, να βάλω το τέτοιο μου. Αυτό. Ας επικεντρωθούμε εκεί. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίος επιλόγος. Ναι, αλλάζει όλη η σχέση με το σώμα σου, νομίζω, σιγά-σιγά όταν μπαίνεις σε αυτό το τρυπάκι. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Υπάρχει το στυλ σου. Δεν υπάρχει. Και να αγνοήσεις και τα βλέμματα. Μερικές φορές μπορεί αυτά τα βλέμματα που νομίζω ότι σε κοιτάνε αλλιώς, τελικά να σε κοιτάνε αλλιώς και πολύ καλύτερα. Και εγώ αυτό έχω λίγο. Ναι. Γιατί πιστεύεις, λες, πω αυτός έτσι πως με κοιτάει εσύ, τώρα τι θα σκέφτεται και αυτά. Με κοροϊδεύει, ποιος ξέρει. Μπορεί πρώτον να και σε τελικά κοιτάει... να σκέφτονται άλλα πράγματα. Να σκέφτονται. Μην πω τώρα, δεν θέλω γιατί. Ή αυτό. Ή μπορεί να σκέφτεται ότι του κόψε το βγολέμενο το μεσημέρι, ρε. Ποτέ δεν ξέρεις τι σκέφτεται. Όταν σε κοιτάει, ρε μαλάκα.
Εντάξει, μπορεί να σκέφτεται κάτι άλλο. Είδες πάλι, είπες κακιά κουβέντα. Τέλος πάντων. Ναι, λοιπόν. Αυτό, ανοίξτε τις ζουλάπες σας, βγάλετε ρούχα που σας αρέσουν και δεν τα φοράτε παρόλο που τα αγαπάτε. Ξεκινήστε με ένα κομμάτι τη φορά, εγώ αυτό θα έλεγα. Και παίξτε με τα ρούχα, γιατί όχι. Ναι, και τώρα και καλοκαιράκι, χρώματα αυτά, αξεσουάρ, είναι ωραία. Ναι, αυτά. Αυτά θέλω να σας πούμε για σήμερα. Να μας ακολουθήσουν στα social, άμα θέλετε. Και επίσης, άμα δοκιμάσουν κάτι, να μας κάνουν mention καθρεφτάκι μου, κάτω παύλα μου, καθρεφτάκι κάτω παύλα μου. Ναι. Να το δούμε σε story ή να μας το στείλουν σε μήνυμα, μια φωτογραφία που έχουν τολμήσει και έχουν κάνει και έχουν χαρεί. Ναι, αυτό. και εσύ ανέβασες τώρα πρόσφατα. Ανέβασα πρόσφατα, ναι, γιατί μετά από 40 χρόνια, 49, δεν ξέρω, 49, ας το πούμε την ηλικία, πρώτη φορά βγήκα έξω βράδυ με τυραντάκι. Πολύ λεπτό. Φαίνω το σουτιέν, εντάξει, μαύρο. Το έχω ξεπεράσει αυτό με το σουτιέν. Άλλο επεισόδιο αυτό. Λοιπόν, και έβαλα. Μα ήταν πολύ μακρύ και δεν φαίνονταν ωραίο πάνω από τη φούστα. Το δοκίμαζα το μπλουζάκι πάνω από τη φούστα, δεν φαίνονταν μακρύ. Και λέω θα το βάλω μέσα, θα το τολμήσω. Βράδυ είναι. Πόσο θα φαίνομαι. Έβαλες την μπλούζα μέσα από τη φούστα, εννοείς. Ναι. Μπράβο. Ήταν μακριά. Δεν είχα άλλο τυραντάκι. Γιατί είχε πολύ ζέστη. Δεν μπορούσα να βάλω κοντομάνικι. Δεν είχα άλλο τυραντάκι. Ή θα το κόβα με το ψαλίδι. Αλλά όχι, δεν το κόψα. Λέω θα το βάλω από μέσα. Πάλι καλά. Όχι, εντάξει, αυτά. Μπράβο μου. Έτσι, αυτά. λοιπόν, στείλτε μας κάτι που τολμήσατε κι εσείς. Φιλάκια πολλά. Γενικά, have fun. Φιλάκια. Ωραία. Κάτσε να του πω να το κλείσει αυτό. Άντε πήγαινε εσύ ρε μαλακά. Είσαι πιο μικρή. Αχ, έλα που έχεις μπλέξει.